Εδώ είναι τα φυτά μας, τα οποία έχουν συγκομιστεί αργά το καλοκαίρι και έχουν αναβλαστήσει, και επειδή μπαίνει το φθινόπωρο και θα χρειαστούμε νέα φυτά, θα προσπαθήσουμε να πάρουμε μερικά μοσχεύματα για να δημιουργήσουμε νέα φυτά. Αφαιρούμε μερικά κομμάτια, τα οποία ιδανικά θα πρέπει να έχουν και ένα μικρό ποσοστό ξύλου. Αφαιρούμε από αυτά ένα μέρος από τα φύλλα, τόσο πάνω όσο και κάτω. Αυτό είναι για να μειώσουμε το ρυθμό της φωτοσύνθεσης και εξατμισμό διαπνοής, έτσι ώστε το φυτό να πάρει το σήμα ότι πρέπει να ριζοβολήσει ξανά. Με τον πελίτη φτιάχνουμε μια δομή η οποία μπορεί και να αποστραγγίζει το νερό και ταυτόχρονα να έχει χώρο για να ανοίξουν οι ρίζες στο εσωτερικό του.